Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε και σε αυτό το vlog. Πεμπτούλα σήμερα, 18 Απρίλη, σηκωθήκαμε χάραμα τρελό. Σηκώθηκε η Ισαβέλα 5 παρατεταρτό, κάπου εκεί 5 παρά, και δεν ήθελε να ξανακοιμηθεί. Την πήρα λίγο στο κρεβάτι μου, μπας και, αλλά όχι, 5,5 ώρα, 6 παρά σηκωθήκαμε. 6 και 4 που σας τράβηξε το πλάνο έπαιζε με πλαστελίνες, φανταστείτε τι έχουμε περάσει. Δηλαδή η ώρα είναι 8 και 4 αυτή τη στιγμή, μόλις αφήσαμε την Αναστασία στο σχολείο και γυρίσαμε. Και μου φαίνεται ότι είναι 3 το μεσημέρι. Έτσι αισθάνομαι. Τέλος πάντων, τα νέα μας για τις προηγούμενες μέρες που δεν βλογκάραμε. Πήγα, έκανα εξετάσεις αίματος εχθές. Και όχι μόνο αίματος, και ούρων. Και για το θυροειδή και για αντισώματα ινσουλίνης. Και ευτυχώς, παιδιά, είναι όλα καλά. Δηλαδή, πραγματικά έχω να δω τέτοιες εξετάσεις πάρα πολλά χρόνια, τουλάχιστον 5. Γιατί μέχρι και οι τρανσαμινάσες του σηκωτιού, οι τιμές που είχα πάντα πρόβλημα. Είναι μωρού. Όσες έτσι είστε από παλιά εδώ και θα θυμάστε από πριν την καραντίνα, την πρώτη, που είχα θέμα με το σηκώτι μου και κάναμε και διατροφή χωρίς λιπαρά και κάναμε και άσκηση και περπάτημα και από τότε τελικά προσπαθώ έτσι να αλλάξω και το σώμα μου και τον τρόπο ζωής μου. Επιτέλους είμαι υγιής, είμαι γερή και αυτό έχει σημασία. Γιατί το πιο σημαντικό πράγμα, παιδιά, δεν είναι το νούμερο στη ζυγαριά, είναι να είναι το σώμα σου γερό, να μπορείς να τα απεξέρχεσαι, να μην έχεις προβλήματα υγείας, να μην έχεις άλλα θέματα. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Χαίρομαι πάρα πολύ λοιπόν που οι εξετάσεις μου πήγαν πάρα πολύ καλά. Θα πάρω και τη γιατρό μου πιο μετά για να τις πάω να τις δει, να δει βασικά ότι είναι καλά. Νομίζω δεν χρειάζεται καν να τις δει, αλλά τέλος πάντων θα περάσω να τις δείξω. Έστειλα και το δέμα από το δώρο με το ρομπότ σφουγγαρίστρα που σας είχα πει στο Hall to Scene, γιατί το κέρδισε ένα τυχερό κορίτσι στην Αλεξάνδρεια η Μαφίας, οπότε το έστειλα για να πάει. Και ναι, ξεκινάμε και αυτό το βλογκάκι. Λογικά θα σας έχω για 4 μέρες. Λογικά. Και την Κυριακή δηλαδή. Θα το πάμε έτσι σε ρί. Θα έχουμε και supermarket haul. Θα έχουμε όλη την καθημερινότητα. Γυμναστήρια, μαγειρέματα, πλυντήρια. Ξέρετε όλη αυτή. Την καθημερινότητα μιας οικογένειας. Και όχι μόνο. Όλων. Όλοι βάζουν πλυντήρια και καθαρίζουν. Μου έχουν μείνει και κάτι δουλίτσες από τη γενική. Οι οποίες είναι κάτι λίγες δικές μου. Γιατί θα έρθει η αγαπημένη μου την άλλη εβδομάδα να κάνει μπαλκόνια, μπατζούρια, τζάμια. Οπότε μετά ο Γιάννης το άλλο Σαββατοκύριακο να βγάλει τις κουρτίνες εδώ και το δωματίο, δεν φτάνουν, είναι πολύ ψηλές, και να τις πλύνουμε. Έχω κάνει τον κοριτσιόν ήδη αυτές τις μέρες που δεν βλόγκαρα, όπως καθάρισα και τα δωμάτια τους. Έκανα γενική δηλαδή στα δωμάτια, αντικλάτερ, στα παιχνίδια, όλα αυτά. Και εμένα μου έχει μείνει το στεγνοτήριο, να το καθαρίσω λίγο με σκουπίτσα, τα φίλτρα του κτλ. Σήμερα θα βάλω ένα, οπότε ίσως το κάνω πιο μετά ή αύριο που δεν έχω πλυντήριο, νομίζω. Θέλω τις παπουτσοθήκες μέσα, να βγάλω δηλαδή τα παπούτσια και να καθαρίσω και μέσα, γιατί τις έχω κάνει μόνο απ' έξω. Τον απορροφητήρα και την κατάψυξη που λογικά θα γίνει αύριο πριν το σούπερ μάρκετ, να είναι δηλαδή ψιλοάδια από κρεατικά κτλ. Οπότε να πάω να καθαρίσω για να μπουν μετά, να είναι όλα έτοιμα. Αυτά τα 4 μου έχουν μείνει. Αν σας πω ότι εγώ σήμερα βαριέμαι να κάνω και οποιαδήποτε δουλειά, και δεν θα κάνω. Από τη στιγμή που βαριέμαι. Τέλος. Παιδίατρο δεν πήγαμε για εμβόλιο στη μικρή γιατί ήταν αρρωστούλα. Οπότε θα το κανονίσω την άλλη εβδομάδα να πάμε να κάνει και αυτή το εμβόλιο που είναι να κάνει, γιατί είναι μετά άλλο ένα να κάνει τον άλλο μήνα που είναι 3. Οπότε ναι, και τον άλλο μήνα μετά το Πάσχα θα πάω και την Αναστασία να κάνει και το άλλο εμβόλιο που μας υπολείπεται και τέλος. Λογικά δεν θα έχουν κάτι άλλο τώρα. Σήμερα το μενού έχει αρακά. Γενικά ο αρακάς δεν είναι και από τα αγαπημένα μου, ούτε τα φασολάκια. Δεν τα μπορώ καθόλου γιατί με ενοχλούν πάρα πολύ στο έντερο. Ωστόσο, έχω πάρα πολύ καιρό να φάω και είπα να το δοκιμάσω. Μήπως έχει αλλάξει κάτι. Ας το ελπίσουμε. Τώρα, αν δεν έχει αλλάξει κάτι, θα είμαστε τούρλα του Σαββάτου για 2 μέρες. Αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, οπότε ναι, θα φτιάξουμε αρακά. Θέλω να πάω να κάνω και μπανάκι να λουστώ κτλ. Και θα βγούμε έξω εννοείται, γιατί δεν κάθομαι μες στο σπίτι. Γιατί δεν μπορώ καταρχάς μες στο σπίτι με τόσο ωραίο καιρό κτλ. Αλλά και δεν τρώω. Όταν είμαι μες στο σπίτι κλεισμένη, τρώω. Οπότε έξω για να μην τρώω. Η Αναστασία θα έρθει μετά το σχολείο κατευθείαν στην αδερφή μου και σήμερα και αύριο. Είναι οι μέρες της έτσι που έρχεται το τσούρμο με τα παιδιά. Έτσι θα είναι αυτή η μερούλα μας. Το απόγευμα έχουμε γυμναστήρια, οπότε ναι, πάμε να ξεκινήσουμε τη μέρα. Πάμε να πιω λίγο καφέ, γιατί πραγματικά και ένα κουβά να πιω σήμερα δεν θα μου φτάσει.
να κάνω μπανάκι, να βάλω στεγνοτήρι γιατί νομίζω τελείωσε το πλυντήριο, σκούπισε και πόπι και είναι έτοιμο το σπίτι και πάμε να ξεκινήσουμε. Και μόλις συνειδητοποίησα ότι ο Γιάννης πήρε αρακά που ήταν έτοιμος. Δηλαδή είχε καρότα, κρεμμύδια, τέτοια. Δεν τα μπορώ εγώ αυτά καθόλου, τα θεωρώ πολύ... Δεν ξέρω, αν ωραίο τώρα αυτό. Το φαγάκι, εννοείται άλλαξε μπλούζα γιατί πιτσιλίστηκα με τη σάλτσα, οπότε γεια σας. Κάθε φορά το παθαίνω αυτό, δεν ξέρω για εσάς. Φτιάχτηκα και λίγο, μίλησα με τη γιατρό μου. Θα πάω στις 12.30 για να δει τις εξετάσεις μου, γιατί είναι και λίγο χαμηλή, ντε, εννοείται, πάντα, μήπως μου δώσει κανένα συμπλήρωμα και τι άλλο θα πούμε. Και αυτά, πάμε να πιούμε λίγο καφεδάκι ακόμα, να διπλώσω το γνωτήριο και να πάμε στην αδερφή μου. Με το καφεδάκι μας, πάω τώρα στη γιατρό να δείξω τις εξετάσεις, να δω τι θα μου πει και να ξαναγυρίσω να περιμένουμε το Αναστασάκι για να πάμε να φάμε αρακά. Έφυγα από τη γιατρό μου, η οποία μου είπε ότι έχω ελαφριά αντίσταση στην ινσουλίνη, δηλαδή εγώ καλά τις είδα τις τιμές, αλλά είναι αντίθετα σε αυτό. Έχω λοιπόν ελαφριά αντίσταση στην ινσουλίνη, θα ξεκινήσω φαρμακευτική αγωγή για ένα μήνα να δούμε πώς θα πάει, αν θα ρυθμιστεί η έκρηση της ινσουλίνης, γιατί τι γίνεται. Όταν έχεις αντίσταση στην ινσουλίνη, ό,τι τρως από άμυλο επεξεργασμένο, δηλαδή δεν συμπεριλαμβάνεται η πατάτα και το ρύζι το μπασμάτι, όλα τα υπόλοιπα είναι επεξεργασμένα άμυλα, ουσιαστικά κάνεις φλεγμονές όλο σου το σώμα και έχεις πρίξιμο. Οπότε ναι, θα πάρουμε το φαρμακάκι μας, θα ενημερώσω και τη Σύση. Και βλέπουμε, σε ένα μήνα, θα σας έχω νέα. Στρώσαμε τραπέζι, θα βλέπετε διαφορετικά τα πιάτα μου πλέον, καθώς αναπροσαρμόσαμε τις ποσότητες με τη Σύση. Θα τρώω πολύ μεγαλύτερη ποσότητα πρωτεΐνης και λίγο έβαλα τώρα και καθόλου άμυλο δεν θα βλέπετε από την άποψη του ψωμιού. Θα προσαρμόσουμε λίγο λοιπόν τα πιάτα της διατροφής μου, γιατί θα πρέπει να χορταίνω κάπως, δηλαδή είχε υπολογιστεί και ψωμί πάντα, οπότε τώρα θα βλέπετε περισσότερη πρωτεΐνη και περισσότερα λαχανικά. Πάμε να φάμε, να διαβάσει η Αναστασία για να ξεκουραστούμε και να πάμε γυμναστήριο. Σηκωθήκαμε, εξάπλωσα λιγάκι, δεν κοιμήθηκα, αλλά έκλεισα λίγο τα ματάκια μου να σας πω την αλήθεια. Ήρθε η αδερφή μου και πήρε την Αναστασία για να την πάει γυμναστήριο, γιατί η φιλενάδα μου λείπουν εκτός πόλης. Και ξύπνησε και το μικρούλι τώρα, θα φάει κάτι. Έφαγα κι εγώ αυγουλάκι, καρότο και τυράκι. Πολύ δύσκολο, παιδιά, να μην τρως άμυλο, γιατί πάντα θα το συνδύαζες με μια φρυγανίτσα, με λίγο παξιμάδι, με ένα καριτσίνι, κάτι βρε παιδάκι μου, τέλος πάντων, τι να κάνουμε. Θα πρέπει να το συνηθίσω, είναι αρχή ακόμα και δεν έχω συνηθίσει να αποκλείω ομάδες φαγητών από τη διατροφή μου τα τελευταία χρόνια, οπότε θα μου είναι λίγο δύσκολο το task. Αλλά τι να κάνω, πρέπει να γίνει. Έχουμε ακόμα μια ωρίτσα να κάτσουμε στο σπίτι για να φύγουμε μετά να πάω γυμναστήριο το μικρό και να κάνω και εγώ τη γυμναστική. Να πάω να πάρω την Αναστασία από την αδερφή μου γιατί θα πάει στο μαγαζί της κατευθείαν, είναι κοντά. Και να γυρίσουμε να κάνουμε μπάνιο τα κορίτσια, να κάνω εγώ ένα ντουζάκι, το skincare μου και να δω τι θα φάω για βράδυ. Γιατί είχα τορτίγια σήμερα, αλλά δεν μπορώ να φάω τορτίγια. Θα δούμε τι θα φάμε. Πρέπει να αλλάξει όλη η διατροφή. Προς το παρόν πήρα μόνο βασικές οδηγίες και από τη γιατρό μου φυσικά αλλά και από τη Σύση.
Αλλά να, ας πούμε τώρα στο βραδινό που έχω τορτίγια, δεν ξέρω, μήπως να κάνω μια ομελέτα. Μάλλον κάτι τέτοιο θα κάνω με σαλάτα. Οπότε ναι, τέλος πάντων, τι να κάνουμε παιδιά, θα τα συνηθίσουμε, όλα καλά. Πάμε να κάτσουμε λίγο και να φύγουμε για γυμναστήριο. Τελειώσαμε το γυμναστηριάκι, πάμε να πάρουμε την Αναστασία από την αδερφή μου, να γυρίσουμε σπίτι, να κάνουμε τα μπανάκια μας και να φτιάξουμε τα βραδινά, λίγο πιο μετά. Τώρα έχει μεγαλώσει και η μέρα και τρώμε λίγο πιο αργά. Μπάνιο το Ισαβελάκι, έκανα και το σκίνκερ μου, το οποίο αυτή η μάσκαρα δεν φεύγει με τίποτα ρε παιδιά, τέλος πάντων. Πάω να φτιάξω την ομελέτα μου, η Αναστασία έφεγε στην αδερφή μου, οπότε δεν ξέρω αν θα πεινάσει πιο μετά, αλλά αν πεινάσει έχουμε πίτσα και τυρόπιτα και το μικρούλι δεν έφαγε πολύ καλά το μεσημεριανό, οπότε θα φάει το υπόλοιπο για το βράδυ. Εγώ θα φτιάξω μια ομελέτα με σαλάτα, ναι, άντε. Ξέρω, βαριέμαι και να τη φτιάξω. Τέλος πάντων, θα την κάνω στο air fryer για να είναι κομπλέ. Οπότε ναι, αυτά. Θα σας κλείσω για σήμερα και τα λέμε πάλι αύριο. Καλημέρα, ξυπνήσαμε, σήκωσα τα παιδάκια μου, ετοιμάζονται τώρα. Η Αναστασία για το σχολείο, η μικρή δεν την έχω ντύσει ακόμα, σε λίγο. Μάζεψα τα δωμάτια, έβαλα πλυντηριάκι, τα κλασικά μας και σήμερα έχω γύρισμα για την IKEA. Θα σας τα δείξω και σας μετά εδώ. Θα πάω πρώτα να ετοιμαστώ λιγάκι και θα σας τα δείξω γιατί έχουν κάτι φανταστικό. Παρασκευούλα λοιπόν σήμερα. Το μενού έχει μοσχαράκι κοκκινιστό με ρύζι, μπασμάτι, γιατί είναι και το μόνο που μπορώ να φάγω σε περιορισμένη ποσότητα. Οπότε ναι, αυτό θα φτιάξω. Θα έρθει και ο Γιαννάκος αργότερα φυσικά, να πάει και σούπερ μάρκετ. Θα δω αν θα πάω γυμναστήριο σήμερα, γιατί θα έρθει μια φιλενάδα της Αναστασίας το απόγευμα να κάτσουν έτσι να παίξουν κτλ. Οπότε αν έρθει θα μείνω εδώ και θα πάω αύριο το πρωί γυμναστήριο. Αν δεν έρθει θα πάω κανονικά το γυμναστήριο μου. Και με ενημέρωσαν από την Κοσόρη ότι έχουν βάλει εκπτώσεις από 22 έως 28 Απριλίου, είναι οι εκπτώσεις τους για το Πάσχα. Οπότε τώρα που το είδα το email σας ενημερώνω και σας εδώ γιατί στο Instagram θα το πω. Έχουν 10% σε όλα τους τα προϊόντα και με τον κωδικό NANCY5 θα έχεις επιπλέον 5%. Οπότε αν έψαχνες να πάρεις air fryer που πραγματικά εμένα μου έχει λύσει τα χέρια του συγκεκριμένο. Ή θέλεις να πάρεις αξεσουάρ για το air fryer σου, δηλαδή έχει τα ψάκια, θήκες, για αυγά κτλ. Μπείτε στο site τους, βάλτε τον κωδικό γιατί πραγματικά αξίζει. Τώρα έχουν πολύ ωραία έκπτωση. Θα σας τα έχω κάτω στο κωδικό περιγραφής. Αυτά για να μην τα ξεχάσω. Πάμε την Αναστασία σχολείο και γυρνάμε. Στο σχολείο, ετοιμάστηκα, έκανα το γύρισμα και πάμε να σας δείξω και εσάς εδώ τα φανταστικά του IKEA. Έχει μειώσει τις τιμές σε πάνω από 1500 προϊόντα και έτσι μπορείς να αποκτήσεις ό,τι αγαπάς, ό,τι σου αρέσει για να ανανεώσεις το χώρο του σπιτιού σου με μειωμένη τιμή. Τα προϊόντα αυτά έχουν πάνω το κόκκινο καρτελάκι όπου σου λένε ότι είναι με μειωμένη τιμή και μπορείς να τα βρεις σε όλα τα καταστήματά τους αλλά και στο online. Πάμε λοιπόν να σας δείξω τι έχω εγώ για να ανανεώσουμε τα της κουζίνας.
Φίκη στραγγίσματος για τα μαχαιροπύρουνα είναι από γαλβανιζέ ατσάλι σε μία απόχρωση έτσι λίγο κρέμ. Έχει και το πιατάκι του από κάτω, οπότε μπορείς να το βάλεις και ξεχωριστά από την πιατοθήκη σου, να το βάλεις σε άλλο σημείο ενδεχομένως που μπορεί να σε βολεύει στην κουζίνα. Είναι 13 cm, αρκετά μεγάλο για να χωράει μπόλικα μαχαιροπύρουνα. Και είναι από ανοξείδωτο ατσάλι για να μην σου σκουριάσει ποτέ. Άλλα το πιπεριέρα, την οποία την έχω ήδη να ξέρετε, βέβαια έχει αλλάξει λίγο το σχεδιασμό της. Πάντα χρειάζεται στο τραπέζι μας και είναι και πάρα πολύ όμορφες, πάρα πολύ έτσι minimal. Είναι και αυτές από ανοξείδωτο ατσάλι, καθαρίζουν με ένα ελαφρώς βρεγμένο πανάκι να ξέρετε και είναι φανταστικά. Μήλος μπαχαρικών είναι 15 cm, αρκετά μεγάλο για να βάλεις έτσι μπόλικα, πιπέρια ή μπαχάρια ή ό,τι θέλεις να αλέφεις. Έχει και καπάκι, ο μηχανισμός αλέσματος είναι αυτός εδώ, είναι κεραμικός, οπότε είναι πιο ανθεκτικός σε σχέση με άλλους που μπορεί να έχουν άλλο μήλο. Και επίσης έχεις τη δυνατότητα να διαλέξεις πόσο χοντρό ή πόσο λεπτό θέλεις να αλέφεις τα μπαχαρικά σου. Στηβάζεται και στα σιτάρια μπαχαρικών, γιατί έχει ακριβώς το ίδιο μέγεθος με τα μπουκαλάκια μπαχαρικών που έχουν. Είναι γυάλινο, πλένεται και στο χέρι αλλά και στο πλυντήριο πιάτων το γυάλινο μέρος του μήλου. Και πραγματικά νομίζω ότι είναι κάτι και πολύ χρηστικό και πολύ όμορφο να το έχεις δίπλα στην κουζίνα σου για να δίνεις γεύση στα φαγητά σου. Το άλλο υπέροχο που θα σου δείξω είναι αυτό εδώ το στιβαζόμενο δοχείο φαγητού. Είναι με δύο επίπεδα, οπότε μπορείς είτε να πάρεις μόνο το ένα είτε και τα δύο. Ιδανικό και για τη δουλειά σου αλλά και για το σχολείο των παιδιών που θέλετε έτσι τα περάκια για να φτιάχνετε το πρόγευμα και το μεσημεριανό αν κάθετε ολοήμερο. Πάρα πολύ ωραία η ποσότητά του για να βάλεις τη σαλάτα, να βάλεις και το φαγητό, είναι φανταστικό. Και είναι κατάλληλο για κατάψυξη και για πλυντήριο πιάτων. Το υλικό είναι το καπάκι από πλαστικό πολυπροπυλένιο και το υπόλοιπο τάπερ από καουτσούκ. Τέλος θα σου δείξω αυτό εδώ το σκεύος για το φούρνο, είναι ένα πολύ ωραίο πυρεξάκι σε μια πολύ ωραία διάσταση για να κάνεις τόσο όσο φαγητό που χρειάζεται η οικογένεια. Είναι 34x23, έχει και πιο μικρό όμως να ξέρετε. Είναι κεραμικό, μπαίνει στο φούρνο μικροκυμάτων, στο πλυντήριο πιάτων, αλλά και στο κανονικό το φούρνο εννοείται, έως τους 280 βαθμούς. Εμένα ο φούρνος μου πάει μέχρι 250, οπότε μια χαρά. Φανταστικό και υπερτέλειο για να φτιάχνεις έτσι εδώ ζυμαρικά, να φτιάχνεις τα γεμιστά σου, να φτιάχνεις έτσι ένα ωραίο γκρατέν για να το απολαύσεις με την οικογένεια. Αυτά και άλλα 1500 προϊόντα, μη σου πω και παραπάνω, έχουν μειωμένες τιμές τώρα στα IKEA και στα καταστήματα αλλά και online. Σου έχω κάτω στο κουτί περιγραφής το link για να μπεις, να τα δεις, να τα χαζέψεις, να τα αγοράσεις, να τα θελήσεις. Και να σου θυμίσω ότι όλα αυτά τα προϊόντα που έχουν μειωμένη τιμή μπορείς να τα βρεις και να τα ανακαλύψεις με αυτήν εδώ την ένδειξη, το κόκκινο καρτελάκι, για να μην τα χάσεις. Αυτά είχα να σου δείξω εγώ από IKEA. Πάρα πολύ όμορφα πραγματάκια και έχει παιδιά πραγματικά πάρα πολλά προϊόντα που είναι με μειωμένη τιμή, οπότε τρέξτε να τα προλάβετε. Πάω να κάνω λίγο δουλίτσα στον υπολογιστή γιατί έχω αρκετό μοντάζ και να μαγειρέψουμε. Θα μαγειρέψουμε ωραίο μοσχαράκι κοκκινιστό με ριζάκι και σαλατούλα εννοείται. Οπότε πάμε να τα φτιάξουμε και αυτά. Έβαλα ήδη στεγνοτήριο και να μαζέψω λίγο το σαλόνι γιατί αυτή εδώ η κυρία τα έχει κάνει. Πώς τα έχει κάνει. Το κοκκινιστό μου, έβαλα και το ριζάκι μου και είμαστε έτοιμοι. Πάω να μαζέψω λίγο και αυτόν εδώ το χαμό και να κάτσω λίγο να ράξω. Κατάψυξη, καθάρισα και την παπουτσοθήκη τη δική μου με της Αναστασίας αλλά και του Γιάννη μέσα. Δεν σας την τράβηξα του Γιάννη γιατί πολύ παπουτσομάνη. Και τώρα βγήκε το φαγητό μου. Να σας το δείξω και αυτό μία.
Θα το βάλω λίγο στο μάτι για να τραβήξει έτσι τα πολλά ζουμάκια. Και πάω να κάτσω λίγο, έχω σκάσει. Και πάω να κάτσω λίγο, να περάσει η ωρίτσα, να βγούμε προς τα έξω. Η Αναστασία θα πάει στην αδερφή μου μετά το σχολείο, οπότε να πάμε εκεί. Πριν όμως, θα διπλώσουμε εννοείται το στεγνοτήριο. Και χτύπησε ο κούριερ την πόρτα και ήρθε καινούριο μοντέλο σκούπα στίκ από Λουμπλουλού. Να περιμένετε βίντεο review και unboxing εννοείται. Θα τη χρησιμοποιήσω λίγες μέρες για να σας τραβήξω τη γνώμη μου. Οπότε μείνετε συντονισμένοι γιατί θα έρθει και εκπτωτικός κωδικός, έτσι να ξέρετε. A heart speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Ήταν βρώμικο. Ναι, και το πετάξανε. Πήραν άλλο. Ναι. Πάμε στην αδερφή μου, να έρθει και η Αναστασία, να γυρίσουμε να φάμε, γιατί παιδιά μου έχω μολυσάξει. Δεν ξέρω, δυσκολεύομαι πολύ με τα snack. Αλλά θα το βρούμε. Τέλος πάντων. Πάμε τώρα και να γυρίσουμε να φάμε. Φάγαμε. Πολύ ωραίο το φαγάκι. Πίναγα πάρα πολύ, παιδιά. Και τώρα μίλησα με τη Σίση και μου είπε ότι μπορώ να τρώω βρώμη, καθώς δεν είναι επεξεργασμένος ο υδατάνθρακας, είναι όλος ο καρπός, πώς να το πω τέλος πάντων, οπότε δεν συγκαταλέγεται στα άμυλα, αλλά στα δημητριακά, οπότε μπορώ να το φάω. Μισό λεπτό να κλείσω το μπατζούρι, γιατί δεν θα με βλέπετε. Οπότε θα ξαναθυμηθώ την εποχή που έκανα δίαιτα ντουκάν, δεν ξέρω αν έχετε κάνει ποτέ εσάς. Εγώ έκανα πολύ συχνά ντουκάν στη ζωή μου. Ήταν μια διατροφή η οποία μου τέριαζε πάρα πολύ και γιατί είχα το θέμα με την ινσουλίνη. Οπότε τώρα εκ του αποτελέσματος βλέπω ότι όντως γι' αυτό μου τέριαζε. Απλά δεν μπορούσα να την κάνω πάρα πολύ καιρό γιατί δεν είχε το άμυλο. Λοιπόν, οπότε πρέπει τώρα να ξανανοίξω τα κοιτάπια μου, να βρω συνταγές που έτρωγα για τότε, για να βοηθηθώ λίγο να ξεκομπλάρω στο μυαλό μου όσον αφορά το τι θα τρώω, γιατί μονίμως πεινάω αυτή τη στιγμή. Και είχα μία πιτούλα βρώμης, την οποία σας την έχω δείξει εδώ, σαν τυροπιτούλα, δεν ξέρω να θυμάστε, που τρίβαμε και φέτα μέσα. Οπότε νίγεται με 2 κουταλιές βρώμη, 2 κουταλιές της σούπας γιαούρτι και ένα αυγό. Και είναι πιτούλα, την οποία μπορείς να την κάνεις είτε να βάλεις μέσα κρέας, να την κάνεις σαν πιτόγυρο, είτε μπορείς να την κάνεις τυροπιτούλα, ή να βάλεις και ζαμπόρ να γίνει ζαμπόρο τυρόπιτα, ή να το κάνεις για τόστ, δηλαδή να βάλεις μέσα γαλοπούλα, τυρί, ντομάτα και να το τρως σαν τόστ. Οπότε ναι, έχω αυτό, οπότε μια χαρά. Τουλάχιστον θα τρώω λίγο ψευτοψωμί, ας το πούμε. Είναι πρωτεϊνικό ψωμί ουσιαστικά. Αυτά τα νεότερα. Η Αναστασία θα πάει τώρα μέσα να διαβάσει, θα δει λίγο παιδικό το μικρό για να κοιμηθεί, λίγο μπλούι που της αρέσει, να πάει και αυτή για ύπνο, να γυρίσει και ο Γιαννάκος να πάει στο σούπερ μάρκετ. Γύρισε ο Γιαννάκος, ήρθε και η φιλενάδα της Αναστασίας, οπότε θα σας κάνω λίγο ένα γρήγορο σούπερ μάρκετ haul. Ψωμάκι του τόστ, φέτα, γιαούρτια γάλπο, γιατί θα τα χρειαστούμε, χοιρινό. Και μετά ήθελα κοτόπουλα μπόλικα, αλλά βρήκε ο Γιάννης μόνο αυτή τη συσκευασία με τα μπούτια. Δεν είχε καμία άλλη. Πήρε στήθος για να έχουμε και πήρε και ρολό. Και το ρολό. Ο Γιάννης πήρε τα πατατάκια του με αλάτι και με ρίγανη. Χαρτοπετσέτες. Κρουασάν βερίκοκο. Τυράκι ένταμ. Πουτίγκες. Πήρε ο Γιάννης αυτήν εδώ την ωραία χορτόπιτα, την οποία δεν μπορώ να φάω δυστυχώς, αλλά είναι πάρα πολύ νόστιμη αυτή. Είναι χωριάτικη χορτόπιτα με σταμναγκάθι και έχει και φέτα μέσα και είναι πεντανόστιμη πραγματικά. Φτιάχνει να την πάμε! Τον ακούτε, φτιάχνει να την πάμε. Άρα τι θες για βραδινό να καταλάβω. Τι θέλω γενικά. Τι θέλω γενικά. Πουρές, σακούλες απορριμμάτων, σαλαμάκι αερός, καφεδάκι, καθαριστικό για το πλυντήριο πιάτων, αυτό εδώ της W5 που είναι φανταστικό, σας το έχω δείξει πολλές φορές, να το πάρετε, το καθαρίζει πάρα πολύ καλά. Χαρτί υγείας και άλλο ένα κουρασάν βερίκοκο. Σοκολατίτσες, δημητριακά για την Ισαβέλα που δεν ζει χωρίς αυτά, σας τα έχω ξαναπεί. Πιπεριές πράσινες και κόκκινες. Μανιταράκια για να κάνω έτσι ψητά λαχανικά συνοδευτικό. Ρύζι γλασέ λαμίας.
Κίβι γνωρ λαχανικό, ένα πελτεδάκι, κάπου θα αναλώ ένα. Και άλλο πατατάκι. Μαρουλάκια Ιταλιάνα. Άλλο ένα πελτεδάκι, άλλο ένα κρουασάν βερικοκό. Και ρύζι μπασμάτι. Βρώμι. Πάνες για την Ισαβέλα. Καροτάκια. Μοσχαράκι ποντίκι. Γάλατα μου family. Coca-Cola's Freeway. Μόρο μάντιλα. Αβουλάκια. Κολοκυθάκια, μπανάνες, μήλα και ντοματούλες. Αυτά ήταν τα ψώνια μας για αυτή την εβδομάδα, τα κλασικά μας. Θα σας κλείσω σήμερα εδώ, γιατί δεν θα κάνουμε κάτι. Έχει έρθει και η φιλενάδα της Αναστασίας, παίζουν μέσα. Θα βολέψω λίγο εδώ τα ψώνια και θα πάω να κάτσω να δω My Style Rocks. Θα τα πούμε αύριο, Σάββατο. Shot from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon, we lay away. Καλημέρα παιδιά, Σαββατάκι σήμερα, ο καιρός έξω βροχερός και με αέρα, κρύο, συννεφιά. Νομίζω ότι σε όλη την Ελλάδα είναι έτσι. Ας ελπίσουμε να μην έχουμε προβλήματα όπως τις προηγούμενες φορές. Χθες το απόγευμα παιδιά, έρχομαι να σας τα πω. Ας τα πάρω όμως από την αρχή. Το φάρμακο που παίρνω για την αντίσταση της ινσουλίνης έχει ένα κοινό σύμπτωμα τέλος πάντων, το οποίο νιώθεις μια ανακατοσούρα στο στομάχι τέλος πάντων, κάπως έτσι, μια ναυτία, μια σαν να έχεις κάτι γαστρεντερικό, αλλά δεν έχεις, είναι το φάρμακο, και το οποίο μπορείς να το νιώθεις μέχρι και για 2 εβδομάδες, ωστόσο δεν το σταματάς το φάρμακο, συνεχίζεις να το παίρνεις και εμένα ξεκίνησε χτες. Χθες το απόγευμα λοιπόν ήταν έτσι το στομάχι μου από νωρίς, δηλαδή από τις 4-5 το απόγευμα, κάπου εκεί. Δηλαδή και την ώρα που σας έκανα το supermarket haul έτσι ήμουνα. Και σε συνδυασμό με ένα πολύ ωραίο πονοκέφαλο που μου έφερε η περίοδος μου που ήρθε και αυτή εχθές, ήμουνα χάλια. Να μου πεις τώρα είμαι καλύτερα? Όχι, δεν είμαι. Εξακολουθώ να νιώθω αυτό το πράγμα στο στομάχι μου. Ωστόσο είμαι πολύ καλύτερα με το θέμα του πονοκεφάλου. Είναι κάτι που πρέπει να κάνω υπομονή σε αυτό, αλλά δεν πάβει να είναι ενοχλητικό. Και να με έκανε χθες το απόγευμα να μην μπορώ να κουνήσω τα πόδια μου, λέει, σε αυτή τη φάση. Εν τω μεταξύ δεν ένιωθα ανακατοσούρες στις εγκυμοσύνες μου και νιώθω τώρα με το χάπι. Τέλος πάντων. Ας ελπίσουμε ότι θα φεύγει ένα διαστήματα μες την ημέρα, γιατί χθες δεν μπορούσα να φάω τίποτα από το απόγευμα και μετά. Τώρα έφαγα 2 αυγουλάκια και μία μπανάνα. Φρουτάκι μαζί με πρωτεΐνη πάντα, παιδιά. Πίνω το καφεδάκι μου. Και σε ελπίσουμε ότι θα είναι λίγο καλύτερα πιο μετά. Γιατί εξακολουθώ και νιώθω έτσι αναδιαστήματα αυτή την ανακατοσούρα. Λοιπόν, Σαββατάκι σήμερα. Έχω αφήσει έξω από το χθεσινό σούπερ μάρκετ ρολό κοτόπουλο να ψήσω. Θα κάνω πατατούλες για τους υπόλοιπους και εγώ θα το φάω με σαλατούλα. Γιατί αύριο θα πάμε στον μπαμπά μου, θα φτιάξει καπόνι. Είναι ένα ψάρι μεγάλο τέλος πάντων. Έχω την αίσθηση ότι θα το κάνει σούπα, οπότε θα φάω αύριο την πατάτα. Και σήμερα θα το φάω μόνο με σαλάτα το φαγητό, που δεν κάνει να τρώω κάθε μέρα πατάτα και ρύζι. Όπως επίσης πρέπει να τρώω και συγκεκριμένη ποσότητα. Αυτά. Λοιπόν, χθες μίλαγα και με τη Σίση, έτσι για κάποιες οδηγίες για τη Βρώμη και τα λοιπά. Τώρα έχουμε την Τετάρτη συνεδρία, οπότε θα κάνουμε ολοκληρωτική αλλαγή στο πρόγραμμα για να μπορώ και να έχω ενέργεια αλλά και να μην τρώω αυτά που δεν κάνει να τρώω. Και είπαμε πως κάνουμε και ένα live στο Instagram, γιατί στο Instagram, επειδή το YouTube δεν έχει παίξει ακόμα, έχω πάρα πολλές ερωτήσεις με το θέμα της αντίστασης στην ινσουλίνη. Και λέγαμε πως κάνουμε ένα live να σας λύσει και οι διαπορίες που έχει γνώση πάνω σε αυτά. Και θα δούμε πως μπορέσω και κάνω και εδώ ένα βίντεο για να μείνει για ανθρώπους έτσι που το περνάνε ή που δεν ξέρουν τι συμπτώματα έχει το συγκεκριμένο πράγμα.
Όχι ότι δεν υπάρχει το Google να το γκουγκλάρεις, υπάρχει. Αλλά έτσι να πω λίγο και τη δικιά μου εμπειρία. Αλλά θα αφήσω λίγο να περάσει κάποιο διάστημα για να έχω καλύτερη και περισσότερη γνώση και μετά θα το κάνω. Λοιπόν, αυτά, το μικρούλι παίζει μέσα, οι υπόλοιποι κοιμούνται, έχω ανοίξει μόνο το δωμάτιό της και δεν θα πάω γυμναστήριο σήμερα γιατί δεν είμαι στα καλά μου και δεν θέλω να ζοριστώ κι άλλο. Ωστόσο, ήθελα να πάω σήμερα, είχα όλο το σώμα. Τέλος πάντων, θα το κάνω την Τρίτη, δεν πειράζει. Λοιπόν, αυτά, σας αφήνω, πάω να βάλω πλυντήριο και να συνεχίσουμε τη μέρα. As the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. Έφερε ο Γιαννάκος βλήτα, βγήκανε παιδιά τρυφερά ωραία και φραουλίτσες γιατί δεν βρήκε χθες το Lidl. Οπότε θα τα φτιάξω και αυτά, η Αναστασία πάει προπόνηση γιατί όλο Σαββατοκύριακο έχουν αγώνες στην Aerial και εμείς θα κάτσουμε εδώ πέρα μια χαρά. Εν τω μεταξύ έβαλα τώρα το φούρνο στο τέρμα και τι σας είπα χθες, ότι το περισσότερο που έχει είναι 2,50, 2,75 έχει καλέ. Που είναι μέχρι 2,80 το πυρέξ, αλλά ένα μυαλό. Τώρα σε λίγο βγαίνει και το κοτόπουλο. Έπλυνα εδώ, έχω βάλει τις φράουλες με νερό και ξύδι για να καθαριστούν καλά. Έχω βάλει τα βλήτα, τα κολοκύθια έτοιμα, τα αυγά έτοιμα, κομπλέ. Το καλό είναι ότι το στομάχι μου είναι πολύ καλύτερα. Δεν το αισθάνομαι αυτό πια. Ας ελπίσουμε ότι μέσα στην ημέρα δεν θα με ξαναπιάσει. Να με αφήσει και τελώς, γίνεται. Θα είναι ωραίο. Έφαγα και λίγες φραουλίτσες τώρα. Βγήκε για το φαγάκι μου. Και πάω να διπλώσω στεγνοτήριο. Θα βγει σε λίγη ώρα. Οπότε να τελειώνω και με αυτό. Φάγαμε, πολύ ωραίο το φαγάκι, πάμε να ξαπλάρουμε, να ξεκουραστούμε γιατί πάλι αρχίζω και αισθάνομαι αυτή την δυσφορία στο στομάχι μου, οπότε ελπίζω αργότερα να είμαι λίγο πιο καλά και να δούμε τι θα κάνουμε, δεν ξέρω κιόλας, δεν έχει και καλό καιρό έξω, είναι συννεφιά και έχει κρύο, θα δούμε, θα τα πούμε αργότερα. Σηκωθήκαμε, κάναμε λίγο έτσι ένα νυπνάκο, είμαι αρκετά καλύτερα, έφαγα κιόλας φραουλίτσες και μια ποτίγκα, οπότε μια χαρά. Θα με ξαναπιάσει σίγουρα. Εντάξει. Θα με ξαναπιάσει σίγουρα αργότερα, γιατί έτσι είναι αυτό το happy, δηλαδή σου μέσα στη διάρκεια της ημέρας βγάζει την ουσία, δεν την μια και έξω, οπότε όλη την ημέρα μπορεί να έχεις αυτό το πράγμα, αλλά όλα καλά. Κάποιες φορές σταματάει και τρώω. Πήγε η Αναστασία πάλι προπόνηση, γιατί έχει τις επιδείξεις το άλλο Σαββατοκύριακο, οπότε και εμείς δεν θα κάνουμε κάτι, έχει αρκετό κρυουλάκι έξω. Και μια και έγινε καλά το μικρό μου και θέλω από εβδομάδα να την πάω να κάνει κανένα εμβόλιο, θα κάτσουμε μέσα να χαλαρώσουμε. Οπότε θα σας κλείσω για σήμερα και θα τα πούμε πάλι αύριο, Κυριακή,
να αλλάξουμε σεντόνια, να πάμε στον μπαμπά μου για φαγητό, να δούμε τι θα κάνουμε. Ναι, θα λέμε αύριο. Παιδιά, Κυριακούλα σήμερα, σηκωθήκαμε, έχω φτιάξει το καφεδάκι μου, έφτιαξα και τις στυροπιτούλες μου με βρώμη, γιαούρτι και αυγό. Θα σας το έχω κάτω στο κουτί περιγραφής το link για να δείτε τη συνταγή. Είμαστε εδώ με το μικρούλι μου, τρώει το πρωινό της, βλέπει παιδικά, άλλαξα τα σεντόνια της, θα αλλάξω και τα υπόλοιπα δωμάτια μόλις ξυπνήσει ο Γιάννης και η Αναστασία και λίγο αργότερα θα πάμε στον μπαμπά μου να φάμε εκεί σήμερα. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε και αυτή τη μέρα. Είμαι πάρα πολύ καλύτερα να σας πω και χαίρομαι ιδιαίτερα. Βέβαια δεν έχω πάρει το χάπι ακόμα. Τώρα θα το πάρω. Σηκώθηκαν και οι υπόλοιποι, άλλαξα τα σεντονάκια, ετοιμαστήκαμε και φύγαμε για τον μπαμπά μου. Πάμε γιατί θέλει να του κάνουμε και κάτι δουλίτσες εκεί. Και να φάμε, να γυρίσουμε, θα κάνουμε μπανάρες μετά. Γιατί πάντα όταν πάμε στον παππού πηγαίνουμε με τα, έτσι, τα παλιά μας τα ρούχα για να παίξουμε με τα σκυλάκια. Μας. Εγώ κάπου εδώ θα σας κλείσω για να τελειώσω το μοντάζ και να ανέβει αύριο. Σας ευχαριστώ που ήσασταν εδώ, να κάνετε like και εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο. Φιλάκια πολλά!